Ναι. Απλά δοκιμάζουμε αν το θέμα μας είναι εντάξει. Γιατί σε λίγο θα το παρουσιάσουμε την Άννα Μαρία. Δοκίμασα σχεδόν τα πάντα εκτός από πίτσα για να μην χαλάσω την εικόνα. Πρώτα θα σας τα δείξουμε και ύστερα θα δοκιμάσουμε και την πίτσα. Πάντως και η σαλατούλα. Πες για το τοστάκι. Είχα δίκιο που σου λέω δεν είναι τόσο στην αλλιώδικο πράγμα. Έχει βέβαια, αλλιώσει. Γιατί έχει βάλει, όπως μου είπε η Άννα Μαρία, γλυκό τσίλι και το κάνει δροσερό και εύγευστο και καθόλου βαρετό. Ναι, αυτό έχει σημασία. Είχε κάνει και κάτι μικρά τέτοια κόκκινα. Πολύ απλά πράγματα. Δεν ξέρω πώς τα λένε. Τι είναι αυτά τα κόκκινα τα μικρά που ήταν σαν σουτζουκάκια, αλλά δεν ήταν. Τι ήταν, Άννα Μαρία, αυτά τα μικρά τα κόκκινα, τα στρογγυλά, τα μπαλάκια, τα κόκκινα που έκανε εσύ. Σουτζουκάκια. Σουτζουκάκια. Ναι, αλλά τα δικά σου έχουν άλλη γεύση από τα σουτζουκάκια που ξέρουμε. Δεν έχω βάλει κείμενο, έχω βάλει ρίγανη. Κατάλαβε. Το κάνει πιο ελαφρύ αυτό, ε. Ναι, ωραία. Πες, Άννα Μαρία, με δικά σου λόγια, τι θα δείξουμε σε λίγο. Σε λίγο θα δείξουμε πίτσες, μπουρίτος. Θα δείξουμε ταμπουλέ τη σαλάτα σε ποτήρι. Θα δείξουμε και τα σαντουιτσάκια. Τα σαντουιτσάκια με σάλτσα γλυκό τσίλι. Αυτά. Έχουμε και μπράουνι. Ναι. Για γιατί γλυκό. Αν δεν χορτάσετε με αυτά, είναι δεν χορτάσετε τα γόρια μας στο σπίτι. Βάλτε και ένα γλυκό για το τέλος. Τι μαρτύριο περνάω τώρα και με και αγοράκι με αυτά που ακούω, ρε Σιλένη, και ούτε και πλησίασα. Πες μας ποια είναι η κυρία που κάνει τέτοιες δηλώσεις. Θες να σε διαβάσω πρώτα. Είναι όμορφη, ρε παιδί μου. Αν είναι. Α, ναι, είναι τώρα. Αν είναι, άκουσα τέτοια ερώτηση. Αν είναι. Πάμε, συνεχίζουμε. Αν ήταν άσχημη και το έλεγε, δεν θα έκανα καμία αναφορά, Ελένη, σου δίνω το λόγο μου. Αλλά επειδή είναι πολύ όμορφη, γιατί είναι η Χάλι Μπέρι, Ελένη. Ναι, αλλά ξεκίνησε με το Χάλι και είναι, νόμιζα θα πει, είναι μία μαύρο Χάλι. Πες, είναι η Μπέρι ή Χάλι. Άμα λες είναι η Μπέρι, θα μου έλεγε ο Θοδωρής, είναι ο Walter Μπέρι που έπαιζε στον Ολυμπιακό. Πού το θυμήθηκε το Walter Μπέρι. Είναι η Χάλι Μπέρι, Ελένη. Η οποία είχε Χάλι οργασμού στα 20. Και τώρα όχι, ρε παιδιά, δεν μπορεί να είχε και τότε. Το μυστικό το λέει. Αλλά τώρα είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα σε αυτό το κομμάτι. Οφείλετε. Και λέει, τώρα άκου να δεις, Ελένη, εξηγεί. Αυτογνωσία. Εξηγεί και λέει, δεν επιτρέπει πλέον, Ελένη, σε κανέναν άνδρα να ελέγχει το συναίσθημά της κατά τη διάρκεια του σεξ. Απλά. Το συναίσθημά της, είπες. Ναι, σε εισαγωγικά το συναίσθημά της. Το καταλάβαμε. Απλά. Τους απλά. Το συναίσθημα. Κουνιέται στο διαστημικό. Απλά, Ελένη, εδώ είναι το ζουμί. Απλά τους προτρέπει να συμμετέχουν στην πράξη. Και τίποτα άλλο. Οι άντρες είναι αισθητική παρέμβαση. Δεν επιτρέπει καθόλου η Χάλι Μπέρι σε μια βραδιά στο κρεβάτι της, στον άνδρα που θα είναι δίπλα της, να πάρει καμία πρωτοβουλία. Είσαι σίγουρος? Κάνουν ό,τι θέλει. Αυτό με βρίσκει πολύ το σύμφωνο. Και εκεί σταματάω. Τι σύμφωνο. Λοιπόν, αυτή ήταν η δήλωση. Δεν ξέρω αν σου. Ήταν μια έτσι. Θα την έλεγε. Υπάρχουν πολλά που μπορούμε να σχολιάσουμε, αλλά δεν είναι τη παρούση και δεν είναι τη ώρα. Και θα είναι πολύ ενδιαφέρον θέμα. Επειδή ο φίλο. Μετά το βράδυ τρώγοντα. Σύντροφο εχθέ με του Ράδι Αρβίλα, χάρηκε. Δεν χάρηκε με τι επιτυχίε των Νέιτη. Πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Χάρηκε προχτέ. Χθε που το παίζαμε. Χθε το παίξαμε. Ξαναπέξαν και χθε. Χθε παίξαν την απάντηση. Τη σκληρή απάντηση τη δισκογραφική του Πασόκ. Με επιτυχίες των 70's. Τώρα μιλήσατε στην ηλικία του Γρηγόρη. Το χθες ήταν στην ηλικία του Θοδωρή. Τώρα στην ηλικία του Γρηγόρη. Και έπαιξε τη σκληρή απάντηση και άλλα τρία σημειώτυπα τηλεοπτικά πολύ πολύ ενδιαφέροντα. Πολύ ενδιαφέρον όμως. Δείτε εδώ, πάει το Sky να πάρει μια δήλωση από την τώρα την Μπακογιάννη. Πού πας ρε Sky, πού πας ρε Καραμίτρο. Έτσι. Πάντως πρέπει να σου μεταφέρω το κλίμα. Είναι αρκετά τεταμένο από τους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ. Έρχεται η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Είμαστε στον αέρα, κυρία Μπακογιάννη, αν θέλετε. Α, θα κάνει μια. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σιγά, σιγά, στο Sky. Εγώ δεν μιλάω ελληνικά πια. Θα αφήσουμε το Sky. Δεν μιλάμε στο Sky. Θα πάω στο περιφερειακά κανάλι. Δεν μιλάω μόνο με λατινικούς χαρακτήρες. Ποτέ ξανά ελληνικά. Ο Γιώργος Αυτιάς είναι έτοιμος για να πάει στο CSI. Πραγματικά. Αυτή είναι η υπογραφή του Γιώργου Ανδρέα Παπανδρέου και αυτή είναι η υπογραφή του Αντώνη του Σαμαρά. Όπως βλέπετε, άνετες υπογραφές, έτσι. Είναι χαλαρές υπογραφές, πλάγια τα γράμματα του Σαμαρά, στρογγυλοποιημένα, όρθια τα γράμματα του Γιώργου Παπανδρέου λόγω γυμναστικής. Είναι φανερή η υπογραφή του Σαμαρά, είναι υπογραφή λαπά, έχει να γυμναστεί πολλά χρόνια. Αλλά αν προσέξετε και του Παπανδρέου λίγο έπεσε, πρέπει να κάνει λίγους κοιλιακούς ακόμα, είναι φανερό στην υπογραφή του ότι έχει λίγο αφήσει το θέμα κοιλιακών στην πάντα αυτή την περίοδο. Φανταστείτε την υπογραφή του Ζαμπίδη, φανταστείτε. Τώρα θα παρακολουθήσετε το πώς τελειώνουν μια για πάντα τα όνειρα ενός μικρού παιδιού. Πώς δίνεις την χαριστική βολή, πώς καταστρέφεις, πώς γκρεμίζεις, πώς δολοφονείς το όνειρο ενός μικρού παιδιού. Α,
αν πραγματικά κάποιον ποδοσφαιριστή μεγάλο θέλεις να μοιάσεις. Το Μέση. Έγινε, γεια. Αντάστορα. Καλέ. Καλέ ο Άγιος Βασίλης Προκάστερ, ε. Τι αγάπη για το παιδί. Πες το παιδί, καλή επιτυχία, δεν κλάπτει. Άρα, ποιο κούπο της Άγιος και εμείς. Πώς δεν το κλώτησε κιόλας. Τι λες, αν δεν τράβηξα πει στα κάλαντα. Σκεφτείτε, βρε. Πέναγωγόσε. Πράγμα που εδώ τώρα γίναμε. Η δισκογραφική εταιρεία του Πασόκ έδωσε τη σκληρή απάντηση στην Ουδού Music με το 70s να είναι οι βουλευτές σας, κυρίες και κύριοι. Απολαύστε το σήμερα στο νούμερο 1. Η Πασόκ Music σας ταξιδεύει στη χρυσή εποχή της δίσκο με ένα CD αφιερωμένο στον Αντώνη Σαμαρά. 70's να είναι οι βουλευτές σου. Ξεφαντώστε με μοναδικές επιτυχίες όπως «Με Σαμαρά». «Με Σαμαρά». «Άντωνη, δεν πας πουθενά». «Με Σαμαρά». «Άντωνη, θα κλάψουν παιδιά». «Με Σαμαρά». «Άντωνη, η Ευρώπη γελά». «Με Σαμαρά». «Άντωνη, και η χώρα μας πάει». Κρίμα, κρίμα, κρίμα. Κρίμα, κρίμα, κρίμα που φτάσαμε εδώ. Τζίφραγκα να πάρουμε την εκδήλωση, βρε Σαμαρά. Βρε Σαμαρά. Άσε τις μαγκές στο λόλι ρε, γιατί θα μας δαγκώσει, βρε Σαμαρά. Βρε Σαμαρά. Βρε Σαμαρά. Βρε Σαμαρά. Βρε Σαμαρά. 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 Σιεσία, Σαμαρά, Σαμαρά, Μάτα Πάρις, Μονοτρία. Θα επιζήσουμε. Έριξες μια κυβέρνηση το 93 και έκανες δικό σου κόμμα για την ιστορία. Τώρα επέστρεψες ξανά για να τελειώσεις τη δουλειά. Με τα μυαλιά του εξιντάρι όμως σε πήραμε χαβάρι, Σαμαρά. Βρε σατανά, αχ τι τώρα τι διέγραψες, γιατί έκανε νερά. Τώρα το παίζεις αρχηγός, τώρα το παίζεις και καλά. Μα η Ευρώπη όταν σε βλέπει πέφτει κάτω και γελά. Βρε Σαμαρά, βρε σατανά. 70's να είναι οι βουλευτές σου. Ένα χορευτικό CD αφιερωμένο στον Αντώνη Σαμαρά από την Πασόκ Music. Γιατί πίσω έχει αχλάδα την ουρά. Το βρε Σαμαρά σου άρεσε πιο πολύ, όλα σε είδα. Ενθουσιάστηκες. Ενθουσιάστηκα, ναι. Σε δαιμονιώδη φόρμα είναι. Ναι, μωρέ, όλα μαν θέλω να του πω. Η Ράδιο Αρβίλα. Λοιπόν, και μου ήρθε στα χέρια μου το προσωπικό ημερολόγιο ανεκδοτολόγιο του 2012 του Γιάννη Σερβετά. Και ομολογώ ότι το χάζεψα και μου άρεσε. Προφανώς δεν το στείλα μόνο σε μένα, πρέπει να κυκλοφορεί. Μπορείτε να το αγοράσετε. Φαντάζομαι. Αν δεν κάνω λάθος, είναι η δεύτερη χρονιά του. Ναι, ναι, είχε κάνει και πέρσι. Λέει κάπου μέσα για το γέλιο. Το γέλιο είναι αγχολητικό. Μειώνει τα επίπεδα των ορμονών άγχους, επινεφρίνης και κορτιζόλης. Το γέλιο δυναμώνει το νοσοποιητικό σύστημα και βοηθά τη διατήρηση της καλής υγείας. Το γέλιο βοηθά στην καταπολέμηση της κατάθλιψης, της νευρικότητας και των ψυχοσωματικών διαταραχών. Το γέλιο σε ομάδα μας κάνει πιο δημιουργικούς και βελτιώνει την αίσθηση του χιούμορ μας. Και τέλος, το γέλιο μας κάνει πιο όμορφους. Ένα χαμόγελο στο πρόσωπό μας μας κάνει ομορφότερους. Ακόμα και από το Σάκη Ρουβά, όταν είναι θυμωμένος. Σωστό. Μόνο τότε. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Ανέκαλε, κυκλοφορεί, λέει, εκδόση Ιαννός. Άντε. Ναι, αλλά μου το στείλες χωρίς υπογραφή. Να στο στείλω πίσω να μου το ξαναστείλεις με την υπογραφή σου. Να στείλει Γιάννη άλλο με υπογραφή και αυτό να μας το δώσει σε εμάς. Δεν τι δίνω τίποτα μέχρι να έρθει με την υπογραφή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Κατερίνα Παπουτσάκη, χτες το βράδυ στο εστιατόριο Αλταμίρα, Σοφία. Βεβαίως, συναντήσαμε χτες το βράδυ. Τη ρωτήσαμε για όλα αυτά που είχε δηλώσει ο Ορέστης Γιώβας μέχρι σήμερα. Η ίδια δεν ήθελε να απαντήσει. Μας ξεκαθάρισε ότι είναι φίλη με τον Πέτρο Λαγούτη και ότι είναι μια χαρά, πολύ καλά και ότι συγχωρεί και εύκολα τους ανθρώπους. Πολύ ωραία. Για να τη δούμε. Κατερίνα Παπουτσάκη, Ορέστης Γιώβας, δύο ταλαντούχοι ηθοποιοί που ήταν μαζί για περισσότερο από 2 χρόνια και αποφάσισαν να ακολουθήσουν ξεχωριστούς δρόμους.
Τόσο η Κατερίνα όσο και ο Ορέστης αποφεύγουν να μιλούν για την αιτία του χωρισμού τους, αφού και οι δύο φαίνονται να μην το έχουν ξεπεράσει ακόμη. Συναντήσαμε την Κατερίνα σε γνωστό εστιατόριο στο Κολωνάκι και μας μίλησε για την πρόσφατη δήλωση του πρώην συντρόφου της ότι αυτός ευθύνεται για το χωρισμό τους. Δεν το είδα, μου το είπαν, τόσο πάνω, δεν έχει καμία σημασία, δεν θέλω να ασχοληθούμε με αυτό καθόλου. Ξεπλήγωσε. Όχι, δεν θέλω να μιλήσω. Γνωστό ότι βγήκε όμως δημόσια και σου ζήτησε συγγνώμη και θέλει να είσαι καλά. Παιδιά, δεν θα το συζητήσουμε αυτό τώρα με τίποτα. Υπήρχε τρίτο πρόσωπο. Τζάμπα ρωτάτε, παιδιά. Ξέρω ότι είναι η δουλειά σας να ρωτήσετε, αλλά δεν πρόκειται να πάρετε λέξη από μένα και ακούγομαι σπαστική λέγοντάς σας ότι δεν θα απαντήσω. Δεν το σκεφτόσουν ποτέ να επανασυνδεθείς με κάποιον πρώην σου, αν ζητούσε και χίλιες φορές συγγνώμη. Δεν θέλω να το συζητήσω. Συγχωρείς εύκολα, Κατερίνα. Είμαι καλά, είμαι μια χαρά. Θέλεις να συνεργαστείς με κάποιον πρώην σου, Κατερίνα, στη δουλειά επάνω. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Αυτό είναι επαγγελματικό κομμάτι. Είναι άλλο. Κατερίνα, έναν χωρισμό τον ξεπερνάμε αμέσως ή μετά από μεγάλο διάστημα. Εξαρτάται. Από το τι σχέση είναι. Εξαρτάται. Ο έρωτας περνάει με έρωτα. Ο έρωτας περνάει το στομάχι. Θεωρείς έντιμο όταν και αντρίκιο, μάλλον το πω έτσι, αντρίκιο, όταν ένας άντρας ζητάει συγγνώμη, δημόσια. Γιατί είναι κάτι πολύ αντρίκιο. Εντάξει, αυτό είναι. Εντάξει, εξαρτάται. Ασχέτως, ό,τι και να έχει κάνει κάποιος έτσι, το συγγνώμη, μία συγγνώμη είναι μία συγγνώμη. Πάντα. Όταν είναι ουσιαστική ενότητα. Εντάξει, αυτό σηκώνει μεγάλη κουβέντα. Δεν θέλω να το συζητήσω, παιδιά. Να είστε καλά. Συγχωρείς εύκολα όμως, Κατερίνα. Γενικότερα ναι. Μιλά όμως και για τις φήμες που τη θέλουν να έχει σχέση με τον επίσης ηθοποιό Πέτρο Λαγούτη. Φίλοι, ναι. Υπάρχουν και πάρα πολλές φορές που τα δημοσιεύματα στην αναστατώνουν. Σε ενοχλεί αυτό το πράγμα, Κατερίνα? Προσπαθώ να μην με απασχολεί και να κρατάω τις ισορροπίες μου και να αποστασιοποιούμε από όλο αυτό. Γιατί είναι ένα ψεύτικο πράγμα το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα της ζωής μου. Έχεις διαβάσει και έχεις ακούσει πράγματα τα οποία είτε είναι τελείως ανυπόστατα, είτε είναι από τελείως άλλη πλευρά και... Εννοείται. Ανυπόστατα, ναι, κατά κόρο. Δεν θέλω, τη βλέπω στεναχωρημένη. Δεν θέλω να τη βλέπω την Κατερίνα Παπουτσάκη έτσι. Νομίζω ότι θα το αφήσεις. Δεν θέλω να τη βλέπω την Κατερίνα Παπουτσάκη. Θα σταματήσει εκεί. Όχι, ρε. Τι λες, μωρέ. Είναι στεναχωρημένη. Βλέπεις το βλέμμα της. Είναι θλιμμένο και πολύ μαγκιά αυτό που έκανε. Ενώ ήξερε ότι είναι δημοσιογράφοι εκεί και θα τη ρωτήσουν για το τόσο φρέσκο, για την τόση φρέσκια δήλωση τη χθεσινή του Ρέστη Τζιόβα ότι αυτό φταίει για το χωρισμό, κατέβηκε. Διαφωνώ. Υπάρχει και σημερινή. Υπάρχει και σημερινή. Πλάκα μου κάνετε ότι υπάρχει σημερινή. Υπάρχει και σημερινή και δεν ξέρω αν θα αναστατωθεί πάλι από το δημοσίευμα. Υπάρχει συνέντευξη του Τζιόβα στο Εγώ, στο οποίο λέει για ακόμα μια φορά μας ξεκαθαρίζει ότι φταίει εκείνος, πρέπει, νομίζω ότι γι' αυτό γίνεται κάθε μέρα. Έχουμε άλλη μια σήμερα που λέει ότι φταίει εκείνος που χώρισε με την Κατερίνα Παπουτσάκη, ότι έχει στεναχωρηθεί αρκετά. Και αυτό που είπαμε χθες. Αν είναι άλλη συνέλευση, μήπως είναι αναδημοσίευση. Ακριβώς την ίδια δήλωση. Εγώ φταίω που χωρίσα με την Κατερίνα. Και μάλιστα έχει και μια άλλη δήλωση, Ελένη, που λέει: όλα γίνονται στη ζωή, βέβαια, μέχρι τη στιγμή που δεν έχει τύχει να ξανασμίξω με κάποια παλιά μου σχέση. Δηλαδή, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ ως γυναίκα, είναι ότι αφήνει και ένα υπονοούμενο ότι θα ήθελε και να τα ξαναβρει. Όταν βγαίνει ένα. Εγώ άλλο κατάλαβα, αλλά. Όταν βγαίνει ένα άνθρωπο σε δύο διαφορετικά έντυπα μέσα σε απόσταση μία ημέρα και λέει ότι εγώ φταίω που χωρίσαμε. Μήπως όμως, ρε παιδιά, να σου πω κάτι τώρα. Γιατί και εμένα μου φαίνεται πολύ παράξενο. Εμένα μου φαίνεται απλώς. Εγώ γρήγορα. Άλλο θέλω να πω, γιατί και εμένα μου φαίνεται παράξενο. Εάν ο άνθρωπος δεν ήξερε ότι το ένα θα βγει μετά το άλλο, μήπως το κατηγορεί άδικα. Είναι στον ίδιο όμιλο. Δεν κατηγορεί αυτό το περίπτωση. Όχι, όχι. Οι χθεσινοί συνέβησαν σε άλλο όμιλο. Να πούμε δύο πράγματα διαφορετικά. Σε αυτό που είπε πρώτο ο Γρηγόρης για τους δημοσιογράφους. Σε αυτό δεν έχεις δίκιο. Και θα πω γιατί. Για ποιο πράγμα? Ότι ήταν μεγάλο θάρρος Κατερίνας. Η Κατερίνα Παπουτσάκη. Μου είπες ότι ήταν πολύ μεγάλο θάρρος Κατερίνας που κατέβηκε στους δημοσιογράφους και έκανε δηλώσεις. Ναι. Η Κατερίνα Παπουτσάκη προσκάλεσε, γιατί χθες έκανε ουσιαστικά παράσταση, δηλαδή στο συγκεκριμένο εστιατόριο διάβασε τη Σταχτοπούτα, ένα παραμύθι, και έτσι ήταν δεδομένο ότι από τη στιγμή που έχει αποσταλεί. Η Κατερίνα Παπουτσάκη, για να τα ξέρεις, δεν προσκάλεσε κανέναν προσωπικά η Κατερίνα. Δεν προσκάλεσε η Κατερίνα, αλλά αν. Όχι. Κάτσε. Πάσε εσύ σε ένα θέατρο. Είπε η Κατερίνα προσκάλεσε. Δεν προσκάλεσε η Κατερίνα, δεν πήρε κανέναν τηλέφωνο η Κατερίνα. Δεν ήταν ενήμερη, λες. Το αν θα είναι δημοσιογράφη εκεί προφανώς και κάποια εταιρεία το τρέχει. Αλλά αν δεν ήθελε να κατέβει να μιλήσει και το ξέρεις πάρα πολύ όταν καλά. Όταν γράφει το δελτίο τύπου η Κατερίνα Παπουτσάκη εκεί και εκεί και θα κάνει αυτό και σας καλούμε εκεί, σας περιμένουμε. Ναι. Άρα και μπορεί κανένας να πάρει την Κατερίνα από τα αυτή και να της πει πήγαινε κάτω, κάνε δηλώσεις. Αλλά εσύ μου λες δηλαδή ότι πήγε μετά η Κατερίνα και τσακώθηκε με την επιχείρηση.
Ότι φέρτε δημοσιογράφου τσάπα και βέρσε. Δεν το ήθελε. Τι λες τώρα. Δεν ήθελε να έρθει δημοσιογράφου. Αν ήθελε. Μπορεί να μην ήθελε. Όταν χωρίζει ένα ζευγάρι, είτε από γάμο. Καλέ, ξαφνικά παγώσατε, λες και θα βγω εγώ και θα κάνω διάγγελμα τώρα πρωθυπουργικό. Λοιπόν, λέω, όταν χωρίζει ένα ζευγάρι, είτε παντρεμένο είτε που έχει μία σχέση, δεν σημαίνει ότι πρέπει μετά να χάσουν τις ζωές τους, τις δουλειές τους, να κλειδωθούν μέσα για να μην τυχόν και τους ρωτήσει κάποιος κάτι. Όχι, αυτό δεν υπάρχει. Ότι λες ότι θες να πεις έως και τίποτα. Okay, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάει να κάνει την παρουσίαση που θέλει να κάνει, να διαβάσει παραμύθι, να παίξει στο θέατρο ή να βγει να διασκεδάσει με τους φίλους της. Ακριβώς. Δεν βλέπω όμως την ένδειξη θάρρους, αυτό είπα. Δεν βλέπω καμία ένδειξη θάρρους. Είναι μια δουλειά. Από εκεί και πέρα. Από εκεί και πέρα. Θα μπορούσε να μην το κάνει, να πει συγγνώμη, παιδιά, δεν λέω τίποτα. Εγώ αυτό που είδα. Είπε κάτι. Ότι δεν θέλει να μιλήσει γι' αυτό, ότι δεν είναι ζευγάρι με το λαγούδι. Μερικές φορές η εικόνα μιλάει περισσότερο. Τι είναι το θάρρος που είναι, ρε παιδιά. Ποιο είναι το θάρρος. Και μίλησε, θάρρος, δηλαδή το ίδιο θάρρος επέτυξε και ο Ρώσος της Γιώβας που έδωσε άλλη μια συνέντευξη που μίλησε. Γραφικός, απάντησε. Κατά τη γνώμη μου, συγγνώμη που το λέω, δίνει την ακριβώς την επόμενη μέρα την ίδια συνέντευξη με την ίδια τάκα. Μην λέμε χαρακτηρισμούς. Μπορεί ο άνθρωπος να μην ήξερε πότε θα παίξει μια συνέντευξη και πότε η άλλη. Μπορεί να μην ήξερε ότι η μία θα ακολουθήσει την άλλη, μπορεί να το είπαν ότι θα πάει σε μια εβδομάδα. Δεν το ξέρεις αυτό. Καλά, αυτό είναι σωστό. Ούτως ή άλλως όμως, όταν είσαι σε αυτό το χορό, χορεύεις εν γνώση σου. Αυτό λέω. Δεν είναι ούτε θάρρος, ούτε δειλία. Απλά χορεύεις επειδή το θέλεις. Χορεύεις είτε λέγοντας, είτε μην κάνοντας δηλώσεις, όπως έκανε η Κατερίνα Παπουτσάκη. Κατέβηκε και ήταν τάφος. Είτε βγαίνει και λες εγώ χώρισα, εγώ φταίω, εγώ έκανα. Δεν είπε τίποτα η κοπέλα. Και καλά έκανε. Για άλλο του κάλεσε, εσένα, άλλο τη ρώτησε. Τελείωσε. Αλλά δεν θα λέω. Η δουλειά της η εικόνα δεν σου είπε πιο πολλά από το να μιλούσε. Εγώ είδα μια πολύ ευγενική και υπομονετική κοπέλα, η οποία πολύ με τον τρόπο της απόθησε οτιδήποτε με χαμόγελο. Και δεν απέφυγε κανέναν. Εγώ τη συγχαίρω. Δηλαδή θα είχα φύγει στο πρώτο δευτερόλεπτο μετά την πρώτη ερώτηση. Γιατί ήταν επίμονη, ήταν η μία μετά την άλλη. Και δεν μάθαμε τι έκανε από τις δηλώσεις εκεί. Δηλαδή το μάθαμε ως πληροφορία τώρα το πάμε. Θοδωρή μου, ετοιμάσου να μου βγάλεις τους αθάνατους, αφού πρώτα βγάλω ένα όμορφο κορίτσι που ψάχνουμε να βρούμε ποιο είναι. Λοιπόν, για να ξαναδούμε τη φωτογραφία και βγάλετε μου γραμμές. Όμορφη. Όμορφη. 2, 10, 64, 3, 310 και παρακαλώ, γεια σας. Ναι. Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Ποια είστε. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Βοηθήστε με λίγο με τον ήχο. Ναι. Είμαι. Πώς. Σίλβια. Σίλβια είπαμε. Ναι, ναι. Ωραία. Σίλβια, ποια είναι η κοπέλα, λες, της φωτογραφίας. Νομίζω. Δεν είναι καλή γραμμή. Την ακούσατε τη γραμμή πριν τη βγάλετε στον αέρα. Αφού δεν είναι καθαρή. Κάπου είναι και δεν έχει σήμα η κοπέλα. Μα λοιπόν, σε ακούμε και σε χάνουμε. Πες μας γρήγορα ένα όνομα, μπας και τα ακούσουμε. Η Άννα Βύς. Η Άννα Βύς είπε. Ναι. Όχι, δεν είναι η Άννα Βύς. Επόμενη γραμμή παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα σου. Ποια είσαι. Κάνετε. Η Ελένη από πού τηλεφωνώ. Ωραία. Ελενάκι μου, ποια είναι η κοπέλα. Όμορφη. Νομίζω ότι είναι η Έλενα από το Βασιλείου. Όχι. Όχι, ευχαριστούμε. Επόμενη γραμμή. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας και εσάς. Ποια είστε. Σοφία. Σοφάκι μου, ποια είναι η κοπέλα της φωτογραφίας. Νομίζω ότι είσαι εσύ, Ελένη. Καλά, θα έβγαινα μόνο μου και θα έλεγα τον εαυτό μου. Όμορφη, όμορφη. εκεί πια θα έμπαινε και μέσα ένας με μια άσπρη ποδιά και θα με μάζευε. Γιατί είπες και ωραία δόντια. Είπα και ωραία δόντια. Γιατί έχει ωραίο χαμόγελο. Δόντια που λάμπουν. Τα έχω τσεκάρει. Αλλά, ξαναλέω, όμορφη. Όμορφη. Δεν είναι, δεν είμαι εγώ, δεν είναι, λέω. Καλή είναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσένα το όνομά σου. Κατερίνα, είμαι από Θεσσαλονίκη. Κατερινάκι μου. Ποια είναι. Νομίζω ότι είναι η Ζέτα. Η Ζέτα είναι μακροπούλια. Ρε παιδιά, αφού σας πετάω συνθηματικό. Όμορφη. Δηλαδή, εμένα πραγματικά, αν μου πεις η πρώτη όμορφη που μου έρχεται στο μυαλό όταν λέω όμορφη και σκέφτομαι Ελλάδα, τη Ζέτα σκέφτομαι. Τώρα μετά, με μια ανάσα, μπορεί να μου έρθουν άλλες 10. Αλλά η πρώτη που μου έρχεται στο μυαλό είναι η Ζέτα. Ναι, λοιπόν, συγχαρητήρια, κέρδισες μια κατσαρόλα Ζήλιτ, φανταστική. Τώρα, τι χρώμα θα σου κληρώσει, δεν το ξέρω. Ό,τι φορτώσει το φορτηγάκι που θα ανέβει προς τα πάνω. Λοιπόν, βγάλτε μου άλλη φωτογραφία, παρακαλώ, να ξέρετε με τι παίζετε σε λίγο. Μάλιστα. Τι βλέπετε. Καταρχήν, να σας πω ότι δεν βγάζουμε πρόσωπα που δεν είναι γνωστά. Γιατί. Το θέμα είναι να παίζουμε, να κερδίσετε. Μα στο τρίτο, στο πέμπτο τηλεφώνημα να πάρει κάποιο την κατσαρόλα.
Άσε που δεν έχω μόνο κατσαρόλα σήμερα, έχω κι άλλο, θα το δείξω σε λίγο. Ποια λέτε να είναι αυτή? Θα σας πω ότι και αυτή είναι μανούλα αρκετών παιδιών. Λέω αρκετών γιατί δεν είμαι σίγουρη αν έχει τρία ή τέσσερα. Πάντως είναι πάνω από δύο. Ναι, μέχρι εκεί μπορώ να πω. Γιατί πραγματικά δεν είμαι σίγουρη. Σκεφτείτε λίγο. Κάθομαι. Έρχομαι και σε σένα, Άση, να μας πεις τι θέμα έχουμε αύριο. Α, φανταστικό, ναι. Τώρα έρχομαι. Μην φύγεις, θεωρώ, έρχομαι. Μην φύγεις. Πραγματικά έρχομαι. Αλλά βρε, Άση. Ο Θοδωρής έχει να παρουσιάσει μια ταινία που έχει σχέση με ελληνική μυθολογία. Ναι, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί έτσι όπως το διάβασα και έτσι όπως είδα και το τρέιλερ κι εγώ, δεν μου κάνει ότι είναι και ακριβώς έτσι όπως είναι η μυθολογία μας. Κάπως τα έχουν λίγο μπουρδουκλώσει νομίζω, αλλά δεν ξέρω. Επειδή δεν έχω την ταινία, θα μας τα πει ο Θοδωρής σε λίγο. Και εμείς με μυθολογία έχουμε να κάνουμε. Για αλλά πες, εδώ γιατί? Πέρα ψάχνουμε να βρούμε τον προσωπικό μύθο που κρύβει κάθε μία μέσα της. Μιλάμε μόνο για γυναίκες. Α, μόνο. Ναι. Και αυτό που ψάχνουμε να βρούμε είναι ποια θεά κρύβεις μέσα σου. Αυτό είναι ένα κράμα. Άλλαξες άρωμα. Όχι, μήπως σου μυρίζει το ηλεκτρονικό μου τσιγάρο. Κόψα το τσιγάρο, Ελένη. Μπράβο, μπράβο, λοιπόν, προσπαθώ, δηλαδή. Λοιπόν, είναι ένα κράμα, λοιπόν, των θηλυκών πλανητών που είναι μέσα στο οροσκόπιό μας και που το μαθαίνετε πάντα με το γνωστό τρόπο. Δεν ξέρω αν την έχουμε έτοιμη την κάρτα την σήμερα. Έχουμε. Μου είχε πει η Ελένη ότι θα την έχουμε. Ναι, την έχουμε, λένε. Τέλεια. Μήπως να στείλουν από σήμερα λοιπόν να το βρουν. Ναι, γιατί αύριο μας λέτε με τα μπλόκαρε και δεν έχουμε ακόμα απάντηση και καθυστερούμε και τέτοια. Λοιπόν, στο 19.000 το γνωστό στέλνετε μήνυμα που γράφετε πρώτα όμικρον ταφ, αφήνετε κενό, ημερομηνία γέννησης. Κενό και ώρα γέννησης. Και τα βρίσκουμε εμείς. Τι έχω εγώ που το έχεις ψάξει? Δεν θυμάμαι, Ελένη. Δεν το ψάξεις. Δεν το ψάξεις, δεν πρόλαβα. Όχι. Και ξαναπες μου και ας πούμε ότι μας λέει ρε παιδί μου ότι είναι Άρτεμις, ας πούμε. Τι σημαίνει, πώς το βρίσκεται και τι σημαίνει, αλλάζει με το μήνα, με τη μέρα, με το... Όχι, είναι τελείως διαφορετικό και έχει να κάνει και με τον συνδυασμό των θηλυκών πλανητών. Εννοείται ότι αλλάζει κάθε μέρα. Αφού η Σελήνη, που είναι ένας σημαντικός θηλυκός πλανήτης, αλλάζει κάθε δύο μέρες. Έχει σχέση και με τη χρονιά όμως, Σελήνη. Ναι, γιατί γι' αυτό βάζουμε και ώρα γέννησης, και εκτός από την ημερομηνία δηλαδή, και ώρα γέννησης. Και θα αναλύσουμε τέλος πάντων ποια είναι ο προσωπικός μύθος της κάθε μιας αύριο. Γιατί όλοι μας έχουμε κάτι από τη μυθολογία. Εσύ πού το έχεις? Πες κάτι, βρεάσιμο, γιατί λίγο, πες εσύ που είναι το δικό σου, κάτι να καταλάβουμε. Εμένα είναι λίγο ζώρικο. Τι είναι? Είναι της Αριάδνης. Και γιατί είναι ζώρικη η Αριάδνη? Για θυμίσου τη μυθολογία. Ο μύτος της Αριάδνης. Ο μύτος, η Αριάδνη βοηθούσε, αλλά μετά την πετάγανε σαν το μην πω. Τι λες τώρα? Για ξαναπες λοιπόν, στέλνω μήνυμα στα 19.000, μπορώ και σήμερα. Βεβαίως, στο όμικρον ταφ αφήνουμε κενό, ημερομηνία γέννησης, ώρα γέννησης, είναι και το παράδειγμά μας όπως βλέπετε. Να θυμάστε πάντα το ότι γράφουμε... Το όμικρον ταφ τι είναι? Είναι αυτό που πρέπει να στείλουν, είναι το κωδικός μας έχει δώσει η Cosmoline για τη συγκεκριμένη υπηρεσία. Όμικρον ταφ, κενό, 14, ας πούμε, 05.1970, κενό. 1300, όχι 1300. Το άλλο είναι 13, η ώρα γέννησης. Αν έχουμε γεννηθεί 1 και 40 το μεσημέρι, ναι. Γράφουμε 13 και 40. Αν έχουμε γεννηθεί το βράδυ, δηλαδή, 10 η ώρα... Δηλαδή, άμα στείλω τώρα θα μου απαντήσει. Μάλιστα. Α, πρέπει να πληρώσω λοιπόν για να μου πεις τη μοίρα μου, για το τι που τον έχω, την ομολογία μου. Δεν πειράζει, Άση μου, χαμός. Και έχω και δύο κορίτσια. Τρεις ψήφους θα πάρετε δηλαδή. Τρεις ψήφους, Ελένη. Τρεις ψήφους. Αλλά αυτό δεν είναι το θέμα μας για σήμερα. Αύριο θα το αναλύσουμε αυτό. Ναι, αύριο. Σήμερα έχουμε άλλα πράγματα να πούμε. Τι έχουμε σήμερα? Παιδιά, τι γίνεται, αύριο μπαίνει ο Άρης στην Παρθένα, Ελένη, με χάνεις, Ελένη. Κουράγιο, το έχω περάσει. Το ξέρω, γι' αυτό το λέω. Κουράγιο. Λοιπόν, μπαίνει ο Άρης στην Παρθένα, αυτό θα πούμε έτσι, θα πούμε δύο πράγματα για αυτή την είσοδο που παραμένει μέχρι 3 Ιουλίου. Δηλαδή, το μισό... Πολύ καιρό. Πολύ καιρό. Το μισό 12 και δύο μήνες τώρα. Θα πούμε λοιπόν γι' αυτό και έχω και τρεις προσκλήσεις να σας δώσω για το πρώτο συνέδριο αστρολογίας που γίνεται το Σαββατοκύριακο. Για τους τηλεθεατές δηλαδή. Πολλά. Λοιπόν, ερχόμαστε αμέσως μετά. Πρώτα με τους αθάνατους, μετά με την Άννα Μαρία και ολοκληρώνω με την Άση. Έτσι θα πάει το 2-3, για να ξέρετε. Κάντε το πρόγραμμά σας. Πάμε.